Βεβαίως. Κοίτα όμως, τι κορμί περιμένει, πατριώτη. Ορίστε. Παιδιά, δώστε μου τη ζωντανή. Δύο κυρίες σε μελαχρινή άποψη και σε ξανθιά. Ωραία. Οπότε μπορώ να σε αφήσω για λίγο, δεν με παρεξηγείς. Λοιπόν, επειδή λέγαμε για παραλίες. Και θα να σας δείξουμε το Go It Look, τι θέλετε. Θα ξανάρθουμε, Ιωάννη. Το θέμα είναι λοιπόν πάρα πολλές κυρίες που ξέρουν θα βγουν στην παραλία τώρα. Θέλουν να έχουν κάνει μια προεργασία για το μαύρισμα. Λοιπόν, δεν θέλουν να βγουν έτσι λευκές. Ιωάννη, μου σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, Ιωάννη. Να καλημερίσουμε την κυρία Στέλλα Γρηγοριάδη. Καλημέρα σας, κύριε Γρηγοριάδη. Τι κάνετε? Είστε καλά? Καλημέρα. Και η φίλη μας, το όνομα σας? Τατιάνα. Γεια σου, Τατιάνα. Τι κάνεις? Βέβαια έχει ένα μαύρισμα η Τατιάνα ήδη. Είναι για την ήδη κυρία μαυρισμένη. Γρηγοριάδη πήγατε εκεί ή για την Τατιάνα και οι δύο? Η Τατιάνα είναι φίλη Είναι μας. παρέα. Δεν υπάρχει Τόσο θερμά, ας πούμε, να επισκέπτη. Δεν υπάρχει κανένα υπονοούμενο. Και ο Καραμανλής να ερχόταν εδώ, δεν θα πήγαινε τόσο γρήγορα. Τι είναι με ζαχαροκάλαμο, το μαύρισμα αυτό? Αυτό είναι σπρέι ζαχαροκάλαμο, ναι. Το brown sugar spray. Ναι. Στην ουσία ψεκάζουμε μέσα σε 10 λεπτά και μαυρίζει το άτομο το οποίο Πήγαμε να πούμε ψεκάζουμε. τεχνητό μαύρισμα και λέω όχι, δεν είναι Όχι, τεχνητό. μας διόρθωσε. Μας μάλωσε λίγο. Όχι, εντάξει, δεν σας Γιατί πω, δεν είναι να τεχνητό μην και ρωτήσω. να το διευκρινίσουμε για να φοβούνται οι φίλοι μας. Ναι, καταρχήν, εντάξει, τεχνητό μαύρισμα δεν είναι. Μπορούμε να το πούμε στιγμιαίο μαύρισμα. Μπορούμε να δείχνουμε κιόλας. Δηλαδή δεν ξέρω αν γίνεται επιτόπου ή θέλει μια προεργασία. Βεβαίως, μισό λεπτάκι λίγο. Το μηχάνημα βλέπω εξελίχθηκε γιατί είναι κάποια χρόνια αυτή η μέθοδος. Ναι, είναι πραγματικά κάποια Φορητό χρόνια. έχει γίνει. Ξεκίνησε από την Αμερική πριν από περίπου 10 χρόνια. Κάνουν και άντρες. Βεβαίως. Πάμε. Γιατί να μην Να κάνουμε. πούμε, η Τατιάνα φίλος είναι γνωστό μοντέλο, υπήρξε και Playmate, αν δεν κάνω λάθος. Πήρε μέρος. Να είναι καλά το παιδί της. Ωραία. Λοιπόν, πάμε στην πράξη, Στέλλα μου. Πάμε στην πράξη. Ωραία. Πάμε λίγο πιο εδώ. Γιατί Ωραία. Ξεκινάμε. Ωραία. Ξεκινάμε από το πρόσωπο. Α, κάνουμε και στο πρόσωπο, Βεβαίως. Για να είναι ομοιόμορφο, μην είσαι λευκό στο πρόσωπο και. Να παρέμβω να πω ότι από το flip side η κοπέλα είναι πάρα πολύ καλή. Από το flip side του δίσκου. Ναι, Πάμε, συνεχίστε. Ωραία. Γιατί ξέρεις πάντα, στη δεύτερη πλευρά που λένε, στο βινίλιο πήγαν πάντα διαμάτια. Κανονικό βάψιμο. Στην ουσία, μία φορά ψεκάζουμε και την άλλη στεγνώνουμε. Μυρίζει ζαχαροκάλαμο, Μυρίζει αμύγδαλο και ζαχαροκάλαμο, ναι. Πήρε χρώμα. Α, είναι σταυτή, το θες σταυτή. Αυτό δεν μας περνάει και μας Να πούμε έκανε ότι η συγκεκριμένη ενότητά μας είναι αφιερωμένη στο φίλο μας τον Αντώνη Κανάκη και στην παρέα του Ράδιο Αρβίλα που τους αγαπάμε πάρα πολύ και θέλουμε. Έχω στο χρώμα του τελευταία. Έχω χάσει το χρώμα μας τελευταία, ό,τι πρέπει. Ευκαιρία να το βρούνε. Άρα μπορούν να έρθουν να ψεκαστούν. Βεβαίως, βεβαίως. Γιατί είναι και φίλοι μας, τους αγαπάνε και κάνουν εξαιρετική δουλειά εκεί. Και συνεχίστε κάτω, έτσι. Πόση ώρα διαρκεί η διαδικασία? Είναι περίπου 10 λεπτά. Περίπου 10 λεπτά. Υπάρχει και μηχάνημα το οποίο διαρκεί 6 δευτερόλεπτα. Το μαλλί δεν γίνεται καφέ, έτσι. Όχι, καθόλου. Από το λούζι μετά. Λοιπόν, αν θες, σήκωσε λίγο έτσι τα χέρια, σου είπε. Ώστε να μου τώρα, εσύ τι ότι ψεκάζεις την Τατιάνα, Ναι. έτσι. Ναι. Και θα είναι μαυρισμένη. Αυτό πράγμα παραμένει πάνω του, διατηρείται. Διατηρείται για 4 έως 7 ημέρες. Ημέρες. Αν κάνουμε μία φορά την ημέρα μπάνιο. Αν κάνουμε 2 φορές την ημέρα μπάνιο, το μισό. Άρα οι φίλες μας που ενδιαφέρονται είναι για να πάνε να βγουν στην έξοδό τους και να είναι μαυρισμένες ή για να βγουν και στην παραλία. Για ένα γάμο. Εξαρτάται τι θέλουν. Μπορούν να πάνε στο γάμο τους, μπορούν να κάνουν ένα photo shooting, να έρθουν σε μια εκπομπή καλή ώρα όπως τώρα. Να σε ρωτήσω κάτι. Πόσο κοστίζει το μαλλί? Στοιχίζει στα 37 και 50. 37 και 50. Εντάξει, για τις Δεν κυρίες είναι είναι. Εντάξει, για θέμα καλοπισμού θα θες να κάνεις μια. Άνοιξε λίγο. Ναι, όταν υδρώσεις και φοράς λευκό ρούχο, Στα μήπως ρούχα. γίνει καφέ? Μένει στα ρούχα. Τις πρώτες 6 ώρες δεν κάνει να κάνουμε μπάνιο. Όπα, συγγνώμη. Τελείως το υλικό. Να πούμε τώρα την ευκαιρία ότι η Στέλλα είναι και η κοπέλα που περιποιείται και το Σάκη Ρουβά, έτσι. Να το πούμε. Α, αλήθεια. Φροντίζει γιατί. Ας πούμε τουλάχιστον να τον περιποιεί. Τον είδα μαυρισμένο και λέω χειμωνιάτικα έκανε μπάνια. Πότε προλαβαίνω. Παιδί μου τον ψέκασε το. Σοβαρά. Ναι, το λέγανε Σάκης Κρύπας. Είναι λίγο μετά που κάνατε το μαύρισμα με το Σάκη, Φροντίζει να τα Ακριβώς, αναπέλει. δηλαδή τον ψεκάσαμε για μία διαφήμιση Βέβαια, γιατί όλα είναι για την εικόνα γίνονται, έτσι υποστηρίζω, έτσι. και πιστεύω ότι τα καταφέραμε αρκετά καλά. Και εσύ τις άλλες το μαυρίσαμε και για τη Eurovision. Λες να φτιάξει και το δεν είχε μαύρισμα στη Eurovision. Ή με το λευκό θα βγαίνει λίγο κόντρα. Έλατε, δεν ξέρω. Θα λάβει μέρος τελικά, μου είπε η Τατιάνα, πάνω στο πριν αρχίσει η εκπομπή, θα λάβει μέρος και στο διαγωνισμό. Miss Online απογευματινή. Τατιάνα θα μπει στο διαγωνισμό Miss Online απογευματινή. Βέβαια. Θα είναι μια ευχάριστη έκπληξη αυτή. Και για τους φίλους συναδέλφους στην απογευματινή. Να στείλουμε αγωνιστικούς χαιρετισμούς στα παιδιά της απογευματινής. Που κάνουν ρεπορτάζ, έτσι. Που κάνουν ρεπορτάζ, Στην προκειμένη περίπτωση.
Έχω δουλέψει σε χαροκάλαμο για 2 ζωές. Γύρνα λίγο πίσω. Στέλλα, ωραία, εντάξει. Μπορούμε και πίσω να την ψεκάσουμε. Ναι, αλλά κοίταξε, επειδή η εκπομπή μας είναι μεν αφιερωμένη και στα ελληνικά στρατά, αλλά θέλουμε να προλάβουμε και τα εφράγματα. Καλύτερα να έρθει στην παρέα μας. Στέλλα. Έλα, κάνε φύση με την Τατιάνα να πάνε. Μια καρέκλα. Να στεγνώσει, Τατιάνα, να στεγνώσει. Μια καρέκλα να μπορέσουμε να έρθει και η Τατιάνα μετά. Να στεγνώσει το μάτι. πάρα πολύ. Για να πάμε στη Μαρία Τζακατσάκη που είναι φίλη μας, Γιώργο. Λοιπόν, θα βγούμε Κάτσε εσύ, καλά είσαι εκεί. πες ότι τα κορίτσια έχουν ένα μάπρισμα, Γιώργο. Τατιάνα, μπορείς να κάτσεις να μπεις στην καρέκλα πίσω μας. Δεν πρέπει όμως το μαγιό να είναι κάπως. Βέβαια. Να είναι καινούργια κολεξιόν. Ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, αν δεν έλεγες ότι λένε Μαρία. Ναι, λέω και εγώ. Έλεγες ότι είναι από την Νότια Αμερική σίγουρα. Βραζιλία, Βενεζουέλα, Βολιβία. Στην παλιά μου ζωή. Και Αργεντινή. Στην προηγούμενη. Λοιπόν, έχει έχουμε ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί στη Βραζιλία. Έτσι, ό,τι τελευταίο. Από θέμα μαγιού κατά πρώτον. Κάτσε μισός. Α, για να φτάνεις. Ναι, για να τα φτάνω, έτσι. Το πρώτο που κυκλοφορεί Μαρία, τώρα. Μαρία, Παιδική Επιτροπή. Από τα κορίτσια, από τη Στέλλα, από την Τατιάνα, από τον Γιώργο και τον Μιχάλη που είναι εδώ, περνάς αυστηρό μάτι. Η Τατιάνα, εσύ. Πήρα τα καλύτερα ήδη από την Τατιάνα γιατί φοράει μαγιό δικό μου. Λοιπόν, οι Βραζιλιάνοι που είναι πολύ μπροστά. Οι Βραζιλιάνοι είναι πολύ μπροστά σε αυτά. Γενικά είναι Υπάρχει πολύ μια μπροστά. καινούργια μόδα για το πάνω μέρος. Ακριβώς. Είναι αυτό το οποίο στη δικιά μας τη διάλεκτο λέγεται caps.